Δεν κάνεις ζούμα. Τι μπορεί ρε μας την τάτσα. Λίστη. Λίστη. Ρε βγάλτε το. Ρε βγάλτε το. Μπλε. Θα σου γίνει από να γυράσει. Ρε εγώ. Ρε. Ναι, καλή με και εμένα. Εγώ. Τώρα το μαλλί μου, ναι. Όχι. Να σε φέρει. Είδαμε. Πώς χρειάζεται να βγάλω εδώ με. Να πάσεις να στο μια ιδεανούλη μάλλον και σου πει τούτη. Τι γράφει για με. Τώρα πας. Φουρνόσφορος. Φούρνη. Δεν κατάλαβα τα γράμματα. Φούρνος που γράφει για με. Φούρνος. Μπλε. Μπλε. Πόσα λεπτά θα μπορείς να κάνεις? Μια ώρα. Θα βγάζεις εσύ ρε. Όχι μέρα. Να βγάλω μια φάτσα, έτσι και εγώ θα κάνω και εγώ στο δικό μου. Έτσι και λίγο ώρα κάτι ώρα. Αν και ευκαιρνεί τίποτα τέλος πάντων. Έτσι βγάλε βγάζεις ρε. Ωραία βίντεο ρε βίντεο. Ωραία βγάζε ρε τα αυτοκίνητα ρε. Με φωτογράφος. Και ο γιος που έρχεται. Να νομίζω ότι καμούν κάτι στο γιος θα πάνε να ξέρεις. Ναι, κάνε. Κάνε. Κάμα αν έρθει κανένας που μέσα. Πίσω. Που μέσα. Πίσω μας αυτοκίνητο. Μας να έχουμε να κάνουμε το project μας.